Επιστροφή από την Αμερική στον Πειραιά. Στάση Τρούμπα. Ας αρχίσω να γδίνομαι. Στο NBA με είχαν μόνο για να δένω κορδόνια. Εγώ παιχταράς ανέμιζα πετσέτες σαν τον Μπόγρι. Τώρα όμως γυρίζω στο γήπεδο που έβγαινα πρώτος επειδή δεν υπήρχε δεύτερος. Συγκίνηση. Νοσταλγία. Ψάχνω τον Μποχορίδη. Κοιτώ στις κερκίδες με την περισκοπική όραση του Βαρράχου. Πουθενά Μποχορίδης. Πουθενά air condition. Έπαιρνα κούπες χωρίς αντίπαλο και με αποθεώνουν τα ούγκανα λες και είμαι ο Μάικλ Τζόρνταν. Τα κοροϊδά. Αλλά θα μου πεις αυτοί πιστέψανε το μέχρι τέλους. Θυμάμαι που κρεμιόμουν σαν την τσίτα πάνω στο Μίσιτς και μείναμε με το Λάβαρο. Θυμάμαι τα κρίσιμα τρίποντά μου που οδήγησαν την ομάδα στην κορυφή της μουνιχίας. Έφυγα ως επιτυχημένος και ενώ γυρίζω ως παταγωδός αποτυχημένος έχω αυξήσει κατακόρυφα το κασέ μου. Πουτανιά, που έλεγε και ο Σπύρος Μπιμπίλας. Έχω και βραβείο MVP, πάμε μια βόλτα. Coach. Πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας δεν θα είναι λοιπόν. Θα ρίχνω κανένα τριποντάκι, θα κάνω κανένα φλόπινγκ. Αυτά. Η μόνη λύση είναι να μας διαιτητεύει παντού η βάσο μας, η τσαρούχα μας. Όπως έλεγαν άλλωστε και οι αρχαίοι ημών βουλγαροκτόνοι, στους γονείς μας οφείλουμε το ζήν και στη βάσο μας την τσαρούχα μας το ευζήν. Κλείνω τα μάτια και ονειρεύομαι τη βάσο. Ποια Νικόλ. Έμπαινα με τα τσαρούχια στη βάσο. Για όσα οικονομήσαμε, μα πιο πολύ για όσα θα οικονομήσουμε. Γύρισα στην τράπεζά μου.